γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τσουρέκι πολίτικο. Έτσι, θα σας το δώσω έτσι που να μην έχετε καμία αποτυχία. Θα ζυγίσουμε τα πάντα για να έχετε όλοι το ίδιο αποτέλεσμα. Έτσι, δεν είναι δύσκολη συνταγή. Ακολουθήστε τα βήματά μου, θα το κάνουμε και με αλεύρι για όλες τις χρήσεις, για να μην ταλαιπωρήσετε με τα σκληρά αλεύρια για τσουρέκι κλπ. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις και άλλη μια ομάδα νέα, μαγειρικές απολαύσεις Γιώργος Ζόλης. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Ξέρω και είναι κατανοητό ότι πολλές κυρίες φοβόσαστε να φτιάξετε τσουρέκι. Έτσι όπως θα σας το δείξω σήμερα, δεν υπάρχει περίπτωση να αποτύχετε. Εντάξει, εδώ έχω 200 γραμμάρια ζάχαρη. Από τα 200 γραμμάρια θα πάρω μία κουταλιά της σούπας και θα την βάλω σε ένα μπολ. Έχω χλιαρό γάλα 200 γραμμάρια. Θα το βάλω στο μπολ μου. Θα προσθέσω 100 γραμμάρια νοπή μαγιά. Στο τσουρέκι καλό είναι να βάλετε νοπή μαγιά. Αν τώρα δεν βρίσκεται για οποιοδήποτε λόγο θα βάλετε 4 με 5 φακελάκια. Λοιπόν, ανακατεύουμε να διαλυθεί η μαγιά μας. Και από το ίδιο μετρημένο αλεύρι θα προσθέσουμε να φτιάξουμε ένα χυλό. Έτσι, δεν μας ενδιαφέρει ο χυλός αν θα είναι σκληρός ή αν θα είναι σφιχτός. Απλά να μπει τόσο αλεύρι που να έχει ένα χυλό ο οποίος να μπορέσει να ενεργοποιήσει τη μαγιά. Αφήνουμε στην άκρη και μέχρι να ενεργοποιηθεί η μαγιά εμείς πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Εδώ έχω λιωμένο βούτυρο 200 γραμμάρια, έτσι, το έχω ζεστάνει, έχει κάψει για να μπορέσω να βάλω μέσα τα αρωματικά μου να αρωματιστούν. 25 γραμμάρια μαχλέπι, 2 βανίλιες, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, μία τσιμπιά αλάτι, μαστίχα 2-3 δάκρυα. Μην το παρακάνετε γιατί η μαστίχα έχει την ιδιότητα να πικρίζει το τσουρέκι. Ανακατεύουμε με ένα κουτάλι να αναμειχθούν τα αρώματα με το βούτυρο. Αυτό που θα κάνει θα δώσει πιο έντονη γεύση στο τσουρέκι μας. Το αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τα υγρά μας υλικά. Θα σας ζυγίσω και τα αυγά για να μην έχετε πρόβλημα. Εγώ έχω θα βάλω 5 μεγάλα αυγά. Τα αυγά μας είναι 320 γραμμάρια. Εντάξει. Οπότε αν έχετε μικρά αυγά θα βάλετε παραπάνω, αν έχετε μεγαλύτερα αυγά θα βάλετε λιγότερο. Στα αυγά θα προσθέσουμε το υπόλοιπο από τα 200 γραμμάρια ζάχαρη. Θα βάλουμε 150 γραμμάρια μέλι. Το μέλι γιατί το βάζουμε? Επειδή θα βάλουμε αλεύρι για όλες τις χρήσεις, για να μας τα κρατάει μαλακά. Τώρα όσοι έχουν αλλεργία θα βάλουν 380 γραμμάρια ζάχαρη. Όχι, δεν μπορείτε να παραλείψετε τη ζάχαρη, γιατί ξέρω ότι θα με ρωτήσετε. Δεν μπορείτε να παραλείψετε τη ζάχαρη, γιατί η ζάχαρη σταθεροποιεί το τσουρέκι. Δεν το αφήνει να απλώσει. Ανακατεύουμε καλά. Το αλεύρι όπως σας είπα είναι για όλες τις χρήσεις. Έτσι, θα σας δώσω 2 μάρκες χωρίς να φανεί διαφήμιση και αυτό το κάνω για να μην έχετε πρόβλημα με τα τσουρέκια σας. Θα πάρετε ή αλατίνη ή μήλι Αγίου Γεωργίου για όλες τις χρήσεις. Λοιπόν, η μαγιά μας, κοιτάξτε, έχει ενεργοποιηθεί. Η σειρά που έχω δώσει τις Παρασκευές που κάνουμε δεν είναι τυχαία. Έτσι, φτιάξαμε πρώτη τη μαγιά. Για ποιο λόγο? Για να ενεργοποιηθεί. Μετά φτιάξαμε το βούτυρο. Για ποιο λόγο? Γιατί είναι καυτό και θέλουμε να του δώσουμε χρόνο να κρυώσει. Αυτά όλα που σας λέω είναι μυστικά για να μην έχετε αποτυχίες. Έτσι. Γιατί αν θα βάλετε παραδείγματος χάρη βούτυρο καυτό μέσα στη ζύμη, τελειώσατε. Χαλάσατε το τσουρέκι σας. Γι' αυτό κάντε ακριβώς τα βήματα που σας δείχνω.
Ανακατεύουμε λίγο και ξεκινάμε να βάλουμε αλεύρι. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Στην αρχή με μία σπάτουλα και μετά θα κάνουμε με το χέρι. Ποτέ το αλεύρι δεν το βάζουμε όλο μαζί. Βάζουμε σταδιακά, έτσι, και βλέπουμε. Αν και εγώ το έχω ζυγισμένο το αλεύρι. Ωραία. Έχουμε μία αρκετά σφιχτή ζύμη. Όμως δεν έχουμε βάλει ακόμα το βούτυρο. Εντάξει. Εάν δυσκολεύεστε να το ζυμώσετε, μπορείτε να το αφήσετε τώρα 10 λεπτά να ενεργήσει λίγο η μαγιά και να συνεχίσετε με το αλεύρι. Εννοείται ότι όλες οι συνταγές γίνονται και στο μίξερ, γίνονται και στο χέρι. Εγώ έχω επιλέξει να το κάνω στο χέρι για να δείτε, αν και έχω ζυμωτήριο, το ξέρετε, ότι γίνεται και στο χέρι. Το αλεύρι που πήρε είναι 1200 γραμμάρια. Εντάξει, αλεύρι για όλες τις χρήσεις 1200 γραμμάρια. Αφού αφήσαμε τη ζύμη μας και ξεκουράστηκε λίγο για να μπορούμε να τη δουλέψουμε, πάμε να ξεκινήσουμε να βάλουμε το βούτυρο. Ανακατεύουμε. Τώρα το βούτυρο έχει μοσχοβολήσει από το μαχλέπι, τη μαστίχα, τη βανίλια. Έτσι, τώρα θα του δώσουμε λοιπόν τα αρώματά του. Το πορτοκάλι, το ξύσμα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα βάλουμε 2-3 κουταλιές για αρχή. Θα ενσωματώσουμε. Τώρα πλέον δεν χρειάζεται να ζυμώσετε. Κάνουμε διπλώματα. Όσο μπαίνει το βούτυρο μέσα, τόσο θα μαλακώνει η ζύμη και θα είναι πιο εύκολη στο ζύμωμα. Βάζουμε λίγο ακόμα. Και κατά αυτόν τον τρόπο θα κάνουμε μέχρι να πάρει όλο το βούτυρό μας. Εντάξει. Και αφού πλέον σταμάτησε να κολλάει η ζύμη, ας έχουμε και λίγο επαφή. Τα γάντια τα φόραγα για να μην λερώσω τα χέρια μου. Δεν τα φόραγα γιατί. Τώρα αν θέλετε να σας κάνει ένα παραπάνω, μπορείτε να κάνετε αυτό. Βλέπετε, και μαζεύετε. Αυτό. Καθαρίζουμε καλά το μπολ. Θα βάλουμε το ζυμαράκι μας μέσα. Θα του κάνουμε χάραγμα για να μπορεί να αναπνεύσει. Θα το σκεπάσετε με μία πετσετούλα και θα το αφήσετε τώρα να ξεκουραστεί. Θέλουμε μία ωρίτσα οπωσδήποτε. Το τσουρέκι μας έχει φουσκώσει. Κοιτάξτε. Βλέπετε την είναι. Ξεφουσκώνουμε. Εφόσον ξεφουσκώσαμε, θα ζυγίσουμε και θα βγάλουμε όσα κομμάτια θέλουμε εμείς. Εγώ θα βγάλω 4 κομμάτια, αρκετά μεγάλα. Μπορείτε να βγάλετε και 6, μπορείτε να το κάνετε και ατομικό. Έτσι, πάω να ζυγίσω και επανέρχομαι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Παίρνουμε το ένα ζυμάρι, το κλείνουμε στα χέρια μας και ανοίγουμε. Βλέπετε, η ζύμη δεν κολλάει, είναι μαλακιά και αν είναι σωστή δεν πρέπει να ξαναμαζεύει. Εάν τη βλέπετε ότι μαζεύει, θα μου ανοίγετε το κορδόνι λίγο και θα το αφήνετε να ξεκουραστεί. Εντάξει. Πάμε να ανοίξουμε το επόμενο. Ο χρόνος που θα κάνω για να ανοίξω τα 3 κορδόνια φτάνει και περισσεύει για να ξεκουραστεί λίγο η ζύμη και να μπορεί να μην μαζεύει. Βλέπετε πόσο εύκολα ανοίγει η ζύμη. Σας τα βάλω έτσι για να δείτε την διαδικασία πώς κάνουμε τις κοτσίδες. Λοιπόν, έχουμε τα 3 κορδόνια, όπως σας είπα είναι ίδια και τα 3, έτσι. Δεν θα ξεκινήσουμε από εδώ, ξεκινάμε πάντα από τη μέση, δουλεύετε και πιο εύκολα, αλλά θα γίνουν και πιο ωραίες. Λοιπόν, ξεκινάμε, κάνουμε κοτσίδα, δεν τραβάτε και δεν πιέζετε. Απλά ακουμπάτε το ένα κορδόνι επάνω στο άλλο, τίποτα άλλο. Εδώ πιέζετε με τα δάχτυλά σας, εντάξει, παίρνουμε το τσουρέκι, το παίρνουμε στα χέρια μας και το γυρνάμε ανάποδα, εντάξει, και συνεχίζουμε να κάνουμε την πλεξούδα μας. Πιέζουμε καλά, μαζεύουμε το τσουρέκι γιατί δεν θέλουμε να μας κοπούνε τα κορδόνια, βλέπετε πως το κάνω, κόβουμε εδώ.
και το πηγαίνουμε από την κάτω μεριά. Κόβουμε εδώ και το πηγαίνουμε από την κάτω μεριά. Και το πρώτο μας τσουρέκι είναι έτοιμο. Μην το τραβήξετε, αν το τραβήξετε θα σπάσουν τα κορδόνια. Δεν θέλουμε τραβηγμένο, θέλουμε να είναι έτσι, ούτως ώστε να μπορεί να δουλέψει η ζύμη, να φουσκώσει χωρίς να κοπούν τα ζυμάρια, τα κορδόνια μας. Εγώ το βάζω και σε δεύτερη λαδόκολλα, γιατί μπορώ να το δουλέψω πιο εύκολα και θα τα κουμπίσω στο ταψί. Όπως είναι, θα το σκεπάσετε με μία πετσετούλα και θα μου το βάλετε σε ζεστό σημείο για μισή ώρα. Τα τσουρέκια μας μετά από 30 λεπτά είναι έτοιμα. Εδώ έχω ένα αυγό, θα βάλω ένα σφινάκι νερό μέσα, θα χτυπήσω. Ανάβουμε το φούρνο 150 βαθμούς αέρα ή 160 βαθμούς αντιστάσεις. Ο χρόνος ψησίματος θα είναι ίδιος ακριβώς, έτσι, περίπου στα 30 λεπτά. Μπορεί και λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερα, είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Αλήφουμε με ένα πινέλο, αν είναι δυνατόν και έχετε σιλικόνης, γιατί τα κανονικά πινέλα, με την τρίχα δηλαδή, μπορεί να σας τρυπήσουν το ζυμάρι και να το καταστρέψουν. Δηλαδή να σας κάτσει και να πρέπει να περιμένετε ξανά να φουσκώσει. Εδώ έχω αμύγδαλο φιλέ, βάλτε μπόλικο, η πρώτη φουρνιά βγήκε. Τώρα τι να σας πω εγώ, πιστεύω ότι το βλέπετε έτσι. Κοιτάξτε. Ένας αφρός. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!